Γεια σας παιδιά, Βίσσετ εδώ πέρα και σήμερα θα σας δείξω πώς παίζω Trine. Καθημερινά δηλαδή, πώς παίζω Trine. Εγώ γενικά παίζω πολύ χαλαρά Trine. Δεν παίζω δηλαδή να δίνω πόνο έτσι, να δίνω χέντες, δηλαδή παίζω πολύ χαλαρά. Φτάσω εκεί, να φτάσω, να γίνω... Τέλος πάντων, εγώ δεν δίνω πολύ έτσι χέντες. Ποιος ο αυτός μποτάκης, πότε με έκανε friends. Θα το κάνουμε το kick. Και πάμε να σας δείξω πώς παίζω Trine. Και όπως σας είπα, παίζω πολύ χαλαρά. Άμα δηλαδή με δείτε ότι δεν παίζω και πολύ τέτοιο, παίζω χαλαρά. Και ας πάρουμε τα όπλα που θέλουμε. Δεν θα πάρω μακρινές, θα πάρω κόντινες. Πάτε και αυτό. Ένα τίγλι. Και μερικές ζωές εδώ πέρα. Αυτά. Και πάμε. Ωραία, δεν πρόλαβα να μπω. Αυτός είναι ο βασιλιάς. Πάει. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να κάνετε μια εγγραφή γιατί θα με βοηθήσει πάρα πολύ. Πού πήγα εγώ λάβρε. Είμαστε 17 άτομα, οκ. Ρε φίλε, παίρνω και τέτοιο, άμα πάρω... Δεν ξέρω. Θα τα σπάνε μετά. Άμα θα παίξω καλά τώρα, άμα θέλω δηλαδή να παίξω καλά, θα δούμε μετά. Επίσης παιδιά, δεν το περίμενα δηλαδή στο πρώτο βίντεο που ανέβασα να έπαιρνα 3.000 προβολές. Δεν το περίμενα και τόσο πολύ, δηλαδή περίμενα να πάρει κάτι 40 προβολές, κάτι τέτοιο. Ενώ μπρο πήρε 3.000 προβολές, δεν το περίμενα καθόλου. Καλά, άμα τους πάρω τώρα θα δούνε, αλλά πάμε να παίξουμε λίγο καλύτερα. Επειδή θέλω να το σκοτώσω. Οι πιο πολλοί δηλαδή παίζουν spam. Λίγο παίζω και εγώ λίγο spam, δεν είναι ότι δεν παίζω καθόλου. Ωραία φίλε. Κοίτα το spam, το ακούσατε, χτύπησε 2 φορές με τη shotgun. Να μου πάρω shotgun θα το πείξω. Και πολύ μάλιστα. Επίσης από εδώ βγάλανε τα κάγκελα και δεν μπορούμε να ανεβούμε πάνω, αλλά εγώ έχω πολλούς τρόπους.
Κολλάει και το ίντερνετ άμα δώσετε λόγω σημασία να. Θα ακούσεις έξω εδώ. Στην αλέη. Ακούγομαι καλά ή τζάμπα μιλάω τόση ώρα. Παίρνουν ένα σκύν τα βοτάκια και μετά γίνονται χάκες. Να καλά. Τα μποτάκια μας. Το κόλλει ίντερνετ ρε φίλε, ό,τι πιο σπαστικό ρε φίλε να κολλάει το ίντερνετ σου. Και το να κολλάει, το βλέπετε, πάει 500. Λες να γίνω άρωτος. Να γίνω άρωτος τώρα λίγο. Όχι. Εδώ. Ωραία φίλε, μετά δεν πρόλαβα καν. Εδώ παίχτηκε και λίγο σπαμ. Στην αλέη, στην αλέη, εκείνη μόνο ξέρει και μέσα της θα κλαίει. Στην αλέη, στην αλέη. Αμάν, πήραμε το σαμάνικα. Είμαι ο Χάρος, χάρηκα. Είμαι ο Μάνος, μάνικα. Φοράω κοντομάνικα. Γενικά όταν πάρω κάτι στα 20 kills θα τελειώσει το βίντεο. Στα 20, στα 25 like εκεί θα τελειώσει. Τι παίζετε κύριε παιδιά, χρειάζεται βοήθεια. Χρειάζεστε βοήθεια ρε. Αλανιό. Μπορεί και να σας κάνω ένα βίντεο πώς παίζουμε κάστρο. Να ξέρετε τώρα δεν παίζω καλά επειδή βαριέμαι και θέλω να παίξω χαλαρά. Ρε πώς δεν πεθαίνει ρε. Ό,τι χειρότερο ρε μπορεί να σε βαράνε οι άλλοι από πίσω. Τώρα θα δει αυτός εδώ δεν είναι. Έλα μωρέ το μικρό. Το γλυκούλι. Τι είναι παγόνι τα πάω. Ωραία φίλε, αυτός ο τέτοιος, αυτή η δύναμη που βάλανε. Σπαστική όμως, αλήθεια. Δεν είναι και νέα η δύναμη. Ωραία φίλε, βαράνε από πίσω, από μπροστά μου, από δεξιά μου, από αριστερά μου. Κοιτάξτε, δεν το δίνω.
τράξει, δεν το είπα. Την έφαγε ο άλλος. Τι spam έκανα ρε. Τι spam έκανα. Στα 23 kills βγαίνω. Χαλαρά παίζω μπρο. Τώρα ήρθε ο αδερφός μου δίπλα και με βλέπει πως παίζω, ενώ παίζω χαλαρά και λέω ότι είμαι μπουτάκης. Μην γράψετε κάτω στα σχόλια ότι είμαι νομπάκης και τέτοια. Σας είπα παίζω χαλαρά, έτσι. Ρε, τώρα θα χτυπήσει τον αδερφό μου δυνατά και μου σπάει τον νεύρο. Ρε, ο αδερφός μου γελάει γαμάτο και μου λέει ότι είμαι νομπάς, ενώ δεν ξέρει καν τι παίζω. Μα θα το χτυπήσω μπουνιά, αδερφό μου. 100 θα φάσει. Πολύ μίλησες τώρα, θα μου χαλάσετε και το βίντεο. Φύγε ρε γάμο του, φύγε από κοντά μου, φύγε. Νομίζω τα kill τα πρόλαβα, βλέπω, αλλά ας παίρνουμε για λίγο. Για να μην βγει το βίντεο τόσο μικρό. Στα 30 likes κλείνω, δηλαδή άλλα 5. Όλοι ρε φίλα σε μένα ήρθαν. Ο άλλος κάνει και χορό εδώ μεταξύ, τώρα πέθανε όλος από τον άλλον και μετά ρίξε εγώ τον άλλο. Φουλ μπερδευτικό, έτσι. Άμμου, δεν μπορούσα να πατήσω τα κουμπιά ρε. Κοίτα, δεν πως παίζω, πολύ χαλαρά. Ρε πήγα στο kill μου, ρε το έκλεψα μου. Φτάσαμε τα 30 likes. Τι likes λέω, kill, ναι, kill. Και αυτό ήταν το βίντεο, άμα σας βάλτε like, κάντε μια εγγραφή γιατί θα με βοηθήσει πάρα πολύ και τα λέμε από τον Βισέτζο.